Αγαπητοί φίλοι, σειρά στα ψαρέματά μας έχει το ψάρεμα από το σκάφος, όπως αυτό τον DVD θα παρουσιάσουμε δύο ψαρέματα. Το ένα είναι το ψάρεμα της καθετής, μια απλή και εύκολη μέθοδος ψαρέματος, όπου μπορεί να σχαρίσει όμως αρκετά αξιόλογα ψάρια. Με τη μέθοδο της καθετής μπορούμε να ψαρέψουμε φαγκριά, λιθρίνια, χάνους και αρκετά άλλα ψάρια που ζουν κοντά στο βυθό. Για αυτήν τη μέθοδο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε διάφορα δολώματα, όπως είναι σχεδόν όλα τα είδη σκουλικιών που υπάρχουν στην αγορά, γαρίδα και αρκετά άλλα δολώματα που χρησιμοποιούμε για το ψάρεμα από την ακτή. Για το ψάρεμα της καθετής υπάρχουν αρκετά συστήματα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Σήμερα εμείς θα σας δείξουμε τρία απλά αλλά πολύ διαδεδομένα συστήματα με τα οποία μπορείτε να ψαρέψετε καθετή. Το πρώτο και πιο απλό σύστημα το φτιάχνουμε με μάνα μισήνα τριαντάρα και παράμαλλα 25. Είναι ένας πολύ εύκολος και απλός τρόπος. Μία θυγιά στο πάνω μέρος μας επιτρέπει να συνδέουμε το σύστημά μας μαζί με την παραμάνα που βρίσκεται τοποθετημένη στο καλάμι μας. Ακολούθως τοποθετούμε το πρώτο παράμαλλο λίγο πιο κάτω με έναν καλό αγκίστρι και πιο κάτω από το πρώτο παράμαλλο, σε σημείο όπου δεν θα μπλέκονται τα δύο παράμαλλα, τοποθετούμε το δεύτερο παράμαλλο πάλι με ένα καλό αγκίστρι. Στο τέλος του συστήματος μας τοποθετούμε το ανάλογο βάρος που θα μας επιτρέπει να βυθίζουμε τα δολώματά μας κοντά στο βυθό. Εδώ στο τέλος, για δική μας ευκολία, μπορούμε να έχουμε ακόμα μια θυγιά όπως στο πάνω μέρος για να αλλάζουμε εύκολα όταν θέλουμε και όταν χρειαστεί το βάρος μας, χωρίς να χρειάζεται να κόβουμε μέσα στο σκάφος τη μισήνα. Αναλόγως τώρα με το βάθος που θέλουμε να ψαρέψουμε, τοποθετούμε και το ανάλογο βάρος. Αν για παράδειγμα θα ψαρεύουμε καθετή στα 20 μέτρα, αυτό το 20 γραμμαρίων βαρύδιο είναι αρκετά καλό και θα μας βοηθήσει να ψαρέψουμε εύκολα σε εκείνη την περιοχή. Σε μια πιο βαθιά περιοχή, καλό είναι να χρησιμοποιούμε πιο μεγάλα βάρη, 40, 60 ή 80 γραμμαρίων, αναλόγως από το βάθος πάντοτε. Το δεύτερο σύστημα γίνεται με την ίδια φιλοσοφία του πρώτου συστήματος, με τη διαφορά ότι τα παράμαλλα δεν ενώνονται απευθείας πάνω στη μάνα, αλλά τοποθετούμε έναν τριπλό στριφτόγυρο για να αποφύγουμε τα μπερδέματα και να δώσουμε την ευχέρεια στο παράμαλλό μας να κινείται εύκολα χωρίς να μπλέκεται. Έτσι τοποθετούμε έναν τριπλό στριφτόγυρο, το παράμαλλό μας με το αγκίστρι μας, ακολούθως τοποθετούμε το δεύτερο στριφτόγυρο πιο κάτω από τον πρώτο για να τοποθετήσουμε το δεύτερο παράμαλλο. Αναλόγως με πόσα παράμαλλα θα χρησιμοποιήσουμε, μπορούμε να τοποθετήσουμε 3, 4 ή και ακόμη 5 στριφτόγυρους. Φυσικά, όσο πιο λίγους χρησιμοποιούμε, τόσο το καλύτερο, γιατί δεν θα μπερδεύονται μεταξύ τους τα αγκίστρια. Στο τέλος του συστήματος, πάλι μπορούμε να κάνουμε μία θυγιά και εύκολα να τοποθετήσουμε το βάρος μας. Το τρίτο σύστημα χρησιμοποιείται κυρίως για ψάρεμα βαθιάς καθετής. Τοποθετούμε ένα στόπερ, κατόπιν μία πέρλα η οποία θα δώσει ορατότητα στα ψάρια στα βαθιά και σκοτεινά νερά να εντοπίσουν εύκολα το δόλωμά μας, ένα μικρό στριφτόγυρο για να δέσουμε το παράμαλλό μας, ακόμα μία πέρλα και ένα στόπερ για να κρατά σταθερό το σύστημά μας πάνω στη μάνα. Με τον ίδιο τρόπο τοποθετούμε πιο κάτω δεύτερο ή και ακόμη τρίτο σύστημα για να τοποθετήσουμε αναλόγως και άλλα παράμαλλα. Στο τέλος πάλι μια μικρή θυγιά όπου θα μας επιτρέψει να δέσουμε απάνω το βαρύδιό μας. Για το ψάρεμα της καθετής χρειαζόμαστε ένα καλό καλάμι, το οποίο πρέπει να είναι ανθεκτικό αλλά με ευαίσθητη μύτη. Τώρα, πολλοί αρέσκονται στο να ψαρεύουν καθετή με κοντά καλάμια, γιατί είναι εύκολη η μεταφορά τους στο σκάφος και μπορούν να τα χειρίζονται πιο εύκολα. Άλλοι πάλι αρέσκονται στο να ψαρεύουν με λίγο πιο μεγάλα καλάμια για καλύτερο χειρισμό του ψαριού. Αυτό το συγκεκριμένο καλάμι εδώ, όπως βλέπουμε, είναι 1,5 μέτρου με ένα μηχανισμό ο οποίος μπορεί να χωρέσει 100 μέτρα μισήνα
50, αρκετή μισίνα. Φυσικά έχουμε πάντα την ευχέρεια, επειδή μας το επιτρέπουν οι δαχτύλοι του συγκεκριμένου καλαμιού, οι οποίοι είναι εντυχισμένοι με προστατευτικό, να χρησιμοποιούμε και νήμα. Το νήμα μας προσφέρει το πλεονέκτημα ότι μπορούμε να αποθηκεύσουμε περισσότερο νήμα πάνω στο καρούλι, λόγω του ότι είναι πιο λεπτής διαμέτρου, αλλά είναι αρκετά ανθεκτικό. Δηλαδή ένα νήμα κοντά στα 0,14-15 μπορεί να συσχετιστεί με μια μισίνα κοντά στα 30 mm πάχους. Ο μηχανισμός στο καλάμι πρέπει να είναι γρήγορος, έτσι ώστε να μας βοηθά στο εύκολο μάζεμα του ψαριού, ειδικά όταν πρόκειται να ψαρέψουμε βαθιά καθετή. Αυτό εδώ το καλάμι είναι ένα πιο μεγάλο καλάμι, 2,80, το οποίο, όπως ανάφερα πριν, μπορεί να βοηθήσει στον καλύτερο χειρισμό του ψαριού. Όσο μεγάλο και αν είναι το καλάμι μας, εκείνο που πρέπει να προσέξουμε και είναι αρκετά σημαντικό στο ψάρεμα της καθετής, είναι η ευαίσθητη μύτη που πρέπει να έχει το καλάμι μας, έτσι ώστε να μπορούμε εύκολα να αντιληφθούμε το τσίμπημα του ψαριού. Όπως βλέπουμε, αυτό το καλάμι μπορεί εύκολα να προδώσει το ψάρι, το οποίο δαγκώνει από το δόλωμά μας. Έτσι, όταν έχουμε αυτού του είδους τη συμπεριφορά του καλαμιού, καταλαβαίνουμε ότι κάποια ψάρια είναι γύρω από τα δολώματά μας και μπορούμε να χτυπήσουμε το καλάμι για να αγκιστρώσουμε το ψάρι στο αγκίστρι μας. Τώρα, η μέθοδος ψαρεματός είναι απλή. Όταν φτάσουμε στο επιθυμητό σημείο που θα ψαρέψουμε, εκείνο που κάνουμε αφού δολώσουμε τα αγκίστριά μας, ανοίγουμε το καρούλι της μηχανής μας για να απελευθερώσουμε το βάρος να πάει στο βυθό. Όταν το βάρος φτάσει στο βυθό, θα το καταλάβουμε γιατί θα χαλαρώσει η μισίνα ή το νήμα μας. Τότε κλείνουμε τη μηχανή μας και με ένα-δύο γυρίσματα του μοχλού απλώς το έχουμε τεντωμένο και λίγο πιο πάνω από το βυθό για να αποφύγουμε τυχόν φύκια ή άλλες ακαθαρσίες κοντά στο βυθό.
Στο δεύτερο μέρος αυτού του DVD θα δούμε κάποιες σκηνές από ένα πετυχημένο ψάρεμα που είχαμε στον Πρωταρά για ψάρεμα αντώνου. Το ψάρεμα αντώνου είναι αρκετά διαδεδομένο στο νησί μας τα τελευταία χρόνια. Αρκετοί ψάραδες έχουν μεγάλες επιτυχίες και έτσι θα δούμε και εμείς από κοντά πώς πιάνονται οι τόνοι. Τους τόνους θα τους βρούμε σε όλα τα παράλια της Κύπρου. Από τις αρχές Ιουνίου μέχρι και τα μέσα Σεπτεμβρίου ακολουθάνε ζεστά ρεύματα και ταξιδεύουν σε απόσταση 3 μέχρι 25 ναυτικών μιλίων μακριά από τα παράλια. Διάφορα ψαράκια με διάφορα χρώματα και σχήματα ελκύουν αυτούς τους γρήγορους κυνηγούς, όπου επιτίθονται σχεδόν στην επιφάνεια. Πολλές φορές τα δολώματά μας πρέπει να τα βυθίζουμε κάτω από την επιφάνεια της θάλασσας για να αποφεύγουν τον κυματισμό και να αλκύουν τους τόνους με την πλευστότητά τους. Βαρύδια, σαν και αυτά, εφαρμόζονται εύκολα και γρήγορα και βυθίζουν αναλόγως τα δολώματά μας στο νερό. Τα δολώματά μας πρέπει να απέχουν 25 μέχρι και 70 μέτρα μακριά από το σκάφος. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όπου χρησιμοποιούμε 4 καλάμια, τα 2 ακριανά θα τα αφήσουμε να ψαρεύουν στον αφρό 70 μέτρα πίσω, ενώ τα κεντρικά καλάμια θα τα εφοδιάσουμε με βαρύδια 200 γραμμαρίων και θα τα αφήσουμε 35 μόλις μέτρα πίσω από το σκάφος. Με αυτόν τον τρόπο θα πειραματιστούμε την απόσταση και στο βάθος, αποφεύγοντας μπερδέματα. Πολύ γρήγορα ο πρώτος τόνος τσίμπησε στον αφρό. Όταν έχουμε περισσότερα από ένα καλάμια, τότε με τη βοήθεια κάποιου άλλου στο σκάφος, είναι καλύτερα να μην σταματήσουμε το σκάφος, απλώς να ελαττώνουμε την ταχύτητά μας. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε μπλεξίματα στα δολώματα και έχουμε καλές πιθανότητες να πιάσουμε και άλλα ψάρια. Μετά από τη μάχη, το ψάρι σχεδόν παραδίδεται και με τη βοήθεια ενός γάντζου το φέρνουμε κοντά στο σκάφος και το ανεβάζουμε πάνω. Σε αυτήν την περίπτωση, 2 τόνοι πιάστηκαν ταυτόχρονα, σε 2 διαφορετικά καλάμια. Εδώ χρειάζεται προσεκτικός χειρισμός. Πρέπει πρώτα να βγει ο ένας τόνος προσεκτικά και μετά ο άλλος. Σε αντίθετη περίπτωση, αν δηλαδή επιχειρήσουμε να βγάλουμε και τα 2 ψάρια μαζί, τότε έχουμε πολλές πιθανότητες να μπερδέψουμε τις μυσίνες από τη μάχη των ψαριών. Το αποτέλεσμα μπορεί να είναι καταστροφικό.
Τα φρένα της μηχανής μας πρέπει να είναι ανοιχτά, όχι εντελώς ανοιχτά, αλλά σε σημείο που όταν τσιμπήσει το ψάρι να απελευθερώνεται εύκολα η μισίνα. Μόλις το ψάρι τσιμπήσει, κλείνουμε μέχρι ενός σημείου τα φρένα και τότε ξεκινάει η μάχη με το ψάρι. Δεν πρέπει ποτέ να βιαζόμαστε. Όταν το ψάρι τσιμπήσει, πρέπει εμείς να το ελέγχουμε. Να το τραβάμε προς το σκάφος, αργά και υπομονετικά, έτσι ώστε να κουραστεί και εύκολα να παραδοθεί. Η ταχύτητα με την οποία τραβάμε τα τολώματά μας πρέπει να είναι από 5 κόμβους μέχρι 8, αναλόγως του καιρού. Ο τρόπος με τον οποίο φέρνουμε το ψάρι κοντά μας είναι απλός. Πρώτα, τραβάμε το καλάμι δυνατά προς τα επάνω μας. Αφού κερδίσουμε 1-2 μέτρα, τότε απότομα κατεβάζουμε τη μύτη του καλαμιού προς τα κάτω και μαζεύουμε τη χαλαρή μισίνα. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα αρκετές φορές μέχρι να δούμε το ψάρι να έρχεται από τα βαθιά.